Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο καινούριο μας gaming κανάλι, το οποίο θα περιέχει πάρα πολλά βίντεο με παιχνίδια. Ένα από αυτά θα είναι τα Unturned και τα άλλα θα τα δούμε στη συνέχεια. Θέλω να σας καλωσορίσω και τον φίλο μας τον Νίκο, με τον οποίο έχουμε το κανάλι. Θα ξεκινήσουμε με τα Unturned, στη συνέχεια θα δούμε ποιο παιχνίδι θα ακολουθήσει. Θα είναι διάφορα επεισόδια, θα ακολουθήσουν σειρές και θέλαμε να αναφέρουμε ότι το κανάλι θα μιλάμε μόνο ελληνικά, αλλά θα προσπαθήσουμε να βάλουμε και αγγλικούς υπότιτλους και από κάτω θα υπάρχει και μια μικρή μετάφραση σαν περίληψη για το τι γίνεται. Ωστόσο, ας μπούμε τώρα στο θέμα μας και ας διασκεδάσουμε με το πρώτο μας βίντεο, το οποίο θα είναι για τα Unturned. Πάμε σε άτομο. Πάμε γιατί πεινάω, Πάντως δεν μπορεί να πει στο σαν παγκέ. Έτσι. Ναι, γιατί οι γλάστρες που βάζουμε. Έχει νομίζω 14 άτομα, εντάξει. Μόνο να προσέχουμε, γιατί το shuttle ναι, η αλήθεια είναι ότι πριν ξεκινήσουμε το βίντεο είχαμε δύο εχθρούς, να το πω έτσι, οι οποίοι θέλανε να μας δώσουν ένα. Άμα δεν ήμουν εγώ, γενικά είναι να το έχεις. Δεν είναι σαν και εμένα. Βρήκες τίποτα. Ο Νίκος πυροβόλησες. Ωραία, το λόγο γιατί χάλασε φέρεσαι, φίλε. Πάντα θες να δείχνεσαι, ειλικρινά. Πάντα να δείχνεσαι, φίλε, πάντα. Έχω, ναι. Πρόσεχε, μην έχει καμιά τράπ, γιατί εσύ δεν βλέπεις. Έχει 80 και θα το γεμίσουμε. Πάμε μιλιτάρι. Βασικά. Ναι, αλλά θέλω, κάτσε εδώ ρε φίλε, θέλω να πάω κάτι να φάω, πεινάω. Πάνω στη γέφυρα θα βρούμε να φάμε. Ωραία φίλε. Ωραία, λοιπόν. Βέβαια. Popcorn. Νεράκι. Ωραία. Εγώ όμως το χρησιμοποιώ γιατί δεν θέλω να χαλάσω, όχι. Καλά, από έξω μπουνιές. Θα τα βαράμε μπουνιές, δεν το έχω. Δεν μου φοβάσαι, εγγύηση. Ωραία. Φεύγουμε. Περίμενε. Πάμε. Πάμε. Ναι, θα τραβάει μία ένας μία άλλος, απλώς επειδή σήμερα είναι λίγο ημέρα, είναι λίγο δύσκολη, οπότε να σημειώσουμε κιόλας ότι θα φτιάξουμε και ένα ωραίο intro. Όλα σιγά σιγά θα φτιάχνουμε.
φίλε, πού είναι όλοι? Να τα βρούμε να μας σκοτώσουν όμως, πρόσεχε. Βγαίνω. Άρα μπαίνω κι εγώ, πρόσεχε. Πρόσεχε τα ψηλά κτίρια, γιατί... Σειραπτικό, ωραίος. Σειράψουμε τα διαγωνίσματά μας, στη στάκη. Γενικά έχω βγάλει το σειραπτικό και πρέπει να διορθώσουν, ρε φίλε, αυτό το bug, να το πω έτσι, που όταν χοροπηδάς από τα παράθυρα ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Χοροπηδάς και δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Εντάξει, αλλά αυτό το καινούργιο τώρα με τα που πηδάς από το παράθυρο και κολλάς είναι μεγάλη σημασία. Πρέπει να το διορθώσουν. Νίκος πυροβόλησες. Πάλι δείχνεσαι, πάλι. Νίκο, το έχω. Σε ποιο βουνό? Νίκο, σε ποιο βουνό? Νίκο, δεν βλέπω, ρε φίλε. Τον είδα, Νίκο. Νίκο, τον είδα. Τρέχει, Νίκο. Το βάλεις στα πόδια. Τον πέτυχα, Νίκο, πέθανε. Νίκο. Νίκο, το σκότωσα και τους δύο. Τους έχω σκοτώσει και τους δύο. Ένας είναι πάνω στα βουνά. Με... Εντάξει, κι εγώ πεθαίνω. Απλώς δεν επειδή είχα το σνέπ. Κλασικό πράγμα σαν τέρ. Νίκο, έχουν πεθάνει και οι δύο. Πάω στα attempts όμως, θα καμπερωθώ εδώ πέρα. Αλλά το ένα στα items είναι πάνω στο βουνό. Σου λέω απλώς για να το ξέρεις, δεν πάω στο βουνό τα items του. Έχει πάρα πολλά items εδώ πέρα, οπότε να τσιμπήσω κάτι δικό σου δικό μου. Νίκο, έρχεσαι με τα πόδια, Ωρε φίλε. Τι θέλω να σου πω, πάντως ξαναλέω, τα items στο νέος είναι στο τέτοιο. Στο βουνό. Οκ, είναι στο δεξιό βουνό, εκεί πέρα έχει πεθάνει. Νίκο, φοβάμαι. Νίκο. Έλα, καμάρα κάπου να το κοντεύεσαι, Νίκο, έλα. Περπάτα λίγο, γυμναστική θα κάνεις. Νίκο, δεν ξέρω ρε φίλε, λέμε τα πόδια απλώς. Φίλε, πόσα items έχει εδώ πέρα? Ειλικρινά βρίσκομαι σε δίλημμα. Νίκο, με πυροβολήσανε. Ναι, όντως. Γρήγορα, Νίκο, γρήγορα, γιατί άμα πεθάνουμε και δύο. Κοίτα, συνήθως η τακτική μας ήταν σε τέτοιες περιπτώσεις disconnect. Νίκο, είναι λίγο σκότωσε τον, σε παρακαλώ. Πέθανε ή όχι?
Νίκο. Πεθάναμε εξαιτίας σου. Γιατί πάλι πέθασε τώρα. Πάμε, έφαγες μέσα κεφάλι. Παιδιά, πήρε κύλο Νίκος. Ένα χειροκρότημα. Πω ρε φίλε, άντε. Θα τα δείτε αυτά στα funny moments, να το πω έτσι. Θα υπάρχουν και funny moments, γι' αυτό σου το λέω. Νίκο, εντάξει, συνέχισε να με. Εγώ πάω να πάρω λίγο και σειρά, έχω κάτι civilian ammunition box εκεί πέρα τώρα. Είναι απλό ρε φίλε, τώρα εδώ θα πάρω εγώ. Λοιπόν, έχω ένα τσεκούρι. Νίκο, πήρε τα items του ρε. 0 σφαίρες Νίκο, έτσι. Φίλε, με σκότωσε. Εντάξει, θες και τον πείραξα. Νίκο, έχω δει 17 αυτόματο, είναι μια παρανία, Ας συναντηθούμε κάπου από δεν πειράζει, θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν. Ακόμα είσαι κοντά. Ωραία φίλε, βέβαια, εγώ πρέπει να αυτοκτονάω βέβαια, εσύ μην αυτοκτονείς καθόλου. Άντε. Πού είμαι εγώ, Shelter Farm. Λοιπόν, είμαι στο Shelter Farm, κάνω ένα suicide φίλε. Παίζει. Λοιπόν, Νίκο, τα ακόμα πάλι. Έχω, κάνω ένα suicide. Έλα, ψόφαμε, Νίκο, κάπου είμαι. Όχι. Νίκο, είμαι σε Everett, έχει κόψει ο βολισμούς. Νίκο, έλα στο Everett. Λοιπόν. Έλα στο Everett εδώ πέρα, ρε. Φύγει το kitchen knife μου. Οπ, Νίκο, είναι ένας μέσα στο Everett. Νίκο, είναι ένας μέσα στο Everett, ρε. Νίκο, το μαχαιρώνω, Νίκο, πέθανε. Με το kitchen. Εγώ με το kitchen knife μου ρε φίλε, είδες πως είμαι, εδώ. Δεν πυροβόλησα εγώ, δεν ξέρω, εγώ έχω ένα μάχε... κουζινομάχε. Νίκο, εδώ σε παίξω. Νίκο, Γιώργια. Νίκο, εδώ παίξε. Νίκο, το έχω ρε. Το έχω, Νίκο. Νίκο, πέθανε ένας, το σκότωσα. Ρε βλάκα, μπανάνα σπέτσι λέει. Έλα, εγώ μου μπανάνα σπέτσι. Έλα, δικά μου τα έλειψα, μην είναι. Πήρες το chainsaw. Όχι, το πήρα εγώ το πήρα. Εγώ το πήρα, γλύψη. Πάρε αυτό. Πάρε την καραμπίνα μου. Οκ. Ό,τι θέλεις. Όχι, αυτός εδώ πέρα έχει travel back ρε Νίκο, γιατί πέρασε από αυτό εδώ πέρα. Hey, Valentine. Νίκο εδώ πέρα. Ποιος ήτανε. Γεια. Όχι, ήταν καλός, μου το πήρες να πω ρε. Όμηρο, δεν πειράζει. Νίκο πίσω σου, πρέπει να εκδικήσω έτσι. Γι' αυτό μας κάνανε. Λοιπόν, κοίτα πως μαζεύεις, πρέπει να φτιάξεις τώρα. Ναι. Μ' αρέσει που άρχισαμε να συντομεύουμε. Άμα τελειώσουμε 20 λεπτά να συντομεύουμε ρε φίλε. Γιατί η συνδέση...
Ναι, φίλε, ξέρω. Ειδικά τώρα που είναι βρέσει έναν να βρω, ρε. Έναν από αυτούς να βρω και να τους σκίσω. Εγώ σου λέω, έχω το chains εδώ πέρα και έχω και το hook count με 0 σφαίρες. Φίλε, χάθηκε. Αλλά... Συγγνώμη, αντιμηνύζε φίλε και μιλάνε έτσι. Κοίτα πως μιλάνε στο chat. Ω, Νίκο, ένας μπροστά, τον έχω. Όχι, έχει άλλη σπακτή και αυτός ρε. Ρε, αυτός έχει, είναι καλός ρε. Νίκο, τον έχω. Νίκο, όχι, με προβολάει. Νίκο ρε φίλε, κάπου πήγε αυτός τώρα. Ο Τσάτσος ρε φίλε, με φοβήθηκε, με το chain show. Και λέει, όπα αυτός είναι καλός, τρέχα. Νίκο, τρέχω Νίκο, τρέχω για τη ζωή μου, ειλικρινά σου μιλάω. Άμα τον δεις, ξέρεις. Οπ, να το και το dressing. Νίκο, είναι εκεί πέρα, στα σου. Σκάσε. Νίκος είσαι στα item σου. Πα. Εντάξει. Όχι, με έβαλε ακριβώς εδώ πέρα. Τι μου φαίνεται, εδώ πέρα πεθάναμε. Πάμε πάλι ρε, εντάξει. Είχε πει 90 γι' αυτό ρε φίλε, αλλιώς. Έχω τώρα τις γροθιές μου, τον παίξω καλά εδώ και... Νίκο, να εκεί πέρα παίρνει τα ιδέα μας, πάμε. 1, 2... Ρε, πού είσαι? Νίκο είναι 2. Εντάξει, τσάτσι. Νίκο, να σκόσα! Νίκο, τους σκότωσα και τους 2. Νίκο, τους σκότωσα και τους 2. Ρε, ακούσε σου λέω εγώ εδώ πέρα. Τους σκότωσα και τους 2 ρε, είμαι MLG. 2v1 ρε φίλε. 2v1 με τις μπουνιές μου. Με τις μπουνιές ποιος είμαι. Ούτε εδώ και Μπαλμπόα τα έκανε αυτά. Έτσι ρε φίλε. Το kickbox κάνει δουλειά. Εδώ, έλα να δεις, τα κλέψω όλα εδώ. Τα πήρα, δεν τους άφησα τίποτα. Νίκο, 2v1 ρε φίλε, με τις μπουνιές μου, ενώ εσύ με όπλο και πέθανες. Τι δεν είχες όπλο ρε. Πήγες εκεί πέρα, έκανες πάω, πέθανες. Λοιπόν, τι χαλάμε. Δεν έχω όπλο. Εσύ είσαι κοντά μου. Κάτσε να φτιάξω λίγα bandage. Φτιάχνω εγώ και εγώ τα κλικάκια εδώ πέρα. Λοιπόν, Νίκο, πάρε ένα military knife. Νίκο, ναι, τους. Πάρε και την παγίδα. Θα σας πέταξω εδώ πέρα, λοιπόν. Νίκο, πρέπει να κινηθούμε μυστικά. Νίκο, ποιος πέταξε μπου. Το φίλε είσαι χαζός. Ωχ, ρε, χάλασα το backpack. Είχα ένα travel pack και το χάλασα για να κάνω bandages. Ναι, είχα και ένα για σένα, το χάλασα. Για να δω. Όψε ρε φίλε, τι θα κάνεις τώρα. Γι' αυτό, εάν σας άρεσε το βίντεο και θα θέλετε να δείτε περισσότερα, είναι ακόμα η αρχή, γι' αυτό θα σας παρακαλέσω να ένα subscribe, ένα like, ένα comment ή κάτι, ή άμα θέλετε κιόλας στο comment σας γράψτε και ιδέες, γράψτε εντυπώσεις, κάτι που θέλετε να δείτε, κάτι που θέλετε να δείτε, γράψτε διάφορα.
Αχ, τι περιμένεις από παιδί. Γι' αυτό, παιδιά, μη σχηματίσετε εύκολα. Μη σχηματίσετε εύκολα γρήγορα γνώμη. Θα τα δείτε και τα επόμενα βιντεάκια με περισσότερα παιχνίδια τα οποία έχουμε αποδώσει. Σήμερα παρουσιάσουμε αυτό. Ναι, είναι ένας ωραίος σερβέρ, ο οποίος θα θέλαμε να γυρίσουμε και ένα βιντεάκι με roleplay. Νίκο, είσαι πολύ άστοχος όπως να ξέρεις. Αυτό, παιδιά, εδώ πέρα τελειώνει το βιντεάκι μας και θα σκαλνιχτήσουμε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο μας. Γεια!